Όπως ακούσαμε λοιπόν, δύο δείγματα DNA συγγενών επιβατών παραμένουν χωρίς ταυτοποίηση. Συνδεόμαστε με το Γενικό Κρατικό Νοσοκομείο της Λάρισας και την Έλλη Κασόλη, η οποία θα μας πει τι συμβαίνει με αυτές τις δύο περιπτώσεις, αλλά και πώς εξελίσσεται η κατάσταση της υγείας του 20χρονου, ο οποίος είναι στην εντατική, του μόνου ο οποίος κατάφερε να βγει από το βαγόνι εστιατόριο. Το πολύ δύσκολο έργο της αναγνώρισης που διενεργεί η αστυνομία συνεχίζεται. Έχουν ταυτοποιηθεί 55 σωροί, 55 από τους 57. Ακόμη μία σωρός ταυτοποιήθηκε σήμερα από το δείγμα που είχαν δώσει τις προηγούμενες ημέρες οι συγγενείς πρώτου βαθμού. Όμως, σύμφωνα με τις πληροφορίες, υπάρχουν δύο δείγματα που έδωσαν συγγενείς, δύο δείγματα DNA, τα οποία δεν ταιριάζουν με καμία σωρό. Δεν ταιριάζουν με κανένα από τα δείγματα που ελήφθησαν από τα ανθρώπινα μέλη, από τα άψυχα σώματα τα οποία βρέθηκαν. Θα μπορούσε κάποιος να πει ότι αυτό σημαίνει ότι ο αριθμός των νεκρών ίσως λίγο διαφοροποιηθεί. Όμως είναι πολύ νωρίς για να πούμε κάτι τέτοιο, καθώς μην ξεχνάτε ότι οι διαδικασίες της εργαστηριακής έρευνας βρίσκονται σε εξέλιξη. Σήμερα από την πυροσβεστική έστειλαν ακόμη ένα δείγμα. Συγκεκριμένα πρόκειται, σύμφωνα με τις πληροφορίες μας, για ένα ανθρώπινο μέλος που βρέθηκε όταν μετακίνησαν ένα κομμάτι από σίδερο στο σημείο του δυστυχήματος. Μένει λοιπόν να δούμε τι θα βρεθεί και από αυτό το κομμάτι της έρευνας. Παρ' όλα αυτά, τα τηλεφωνήματα στις οικογένειες συνεχίζονται. Έχουν σχεδόν ολοκληρωθεί, έχουν ειδοποιηθεί οι περισσότεροι, αν μέχρι τώρα όχι όλοι. Και είναι αυτές οι πολύ δύσκολες στιγμές που βιώνουμε εδώ στη Λάρισα. Τώρα, τι μαθαίνουμε για το 20χρονο παλικάρι, Έλλη? Στο νοσοκομείο που βρισκόμαστε εμείς, ο Γενικό Κρατικό της Λάρισας παραμένει διασωληνωμένος. Ο 20χρονος είναι ο μοναδικός επιζών από το πρώτο βαγόνι. Λέγαμε τις προηγούμενες μέρες ότι εξφενδονίστηκε από το παράθυρο, βρέθηκε σε κάποια χωράφια. Φαίνεται όμως ότι αυτή η πτώση, αυτή η πρόσκρουση δημιούργησε πάρα πολύ σοβαρές κρανιοεγκεφαλικές κακώσεις. Είναι ένα παιδί που έχει υποβληθεί σε τουλάχιστον δύο χειρουργία μέχρι στιγμής. Χαρακτηρίζεται ως ένα πολύ βαρύ περιστατικό, μια πολύ δύσκολη κατάσταση που περιμένουν οι γιατροί να δουν πώς θα εξελιχθεί τις επόμενες εβδομάδες, και την ίδια ώρα βέβαια η οικογένεια παρακαλεί και όλους να προσευχηθούν για ένα θαύμα. Έχει τις ευχές όλων μας. Ευχαριστούμε, Έλλη.